ξεκινήσουμε με κανένα λίγο... Μια στάνη. Έλα ρε Χρήστο, λοιπόν, να σας πω τώρα. Ο Χρήστος εδώ είναι ψουλιάς, Η Βασούλα, μεγάλο νούμερο. Μεγάλο νούμερο, ένα νούμερο. 03. Η Δέσποινα από εκεί, δεν ξέρω από ποιο παραμύθι μας εμφανίστηκε. Αυτό η αλήθεια είναι που δεν το είχαμε συνεννοηθεί καθόλου. Δηλαδή, δεν ξέρω που το βρήκε αυτό. Έχουμε και τον Νίκο με την κιθάρα. Αυτός μάλλον κάτι σε δίσκο προσπάθησε να κάνει. Προσπάθησε μόνο. Ξέρω. Η ιστορία θα δείξει πάντα. Και η μουσική ως συνήθως δεν δίνονται. Δηλαδή η μουσική φορέσανε και ό,τι βρήκαν, τα ρούχα της Οκλεάνης στα πλήκτρα. Θα τα βρω μπαστούνια αλήθεια παραλίγο να πιστέψω τον κουμπάρο τον Ξεφτύλα. Μου πουλήσαν παραμύθι, θα τα βρω μπαστούνια δίθεν. Παραλίγο να πιστέψω τον κουμπάρο τον Ξεφτύλα.